Ναι. Τι αυτοκίνητο, ρέστη! Καλά. Το φτιάξω. Γιατί πάει στη μία ρόδα. Τώρα πώς γίνεται αυτό τώρα. Πώς γίνεται αυτό. Πάει στις δύο. Όλα γίνονται, αγόρι μου, ισορροπία. Είναι ισορροπία. Και σωστό, άμα υπάρχουν. Λοιπόν, πάμε και να το γυρίσουμε. Χριστό! Να το γυρίσω εγώ. Γυρίσουμε επί τόπου. Α, θα το γυρίσετε εσύ. Ναι, πάρ' τα πόδια.